people use this phrase, they say AI won't take your job, a human using AI will take your job. Yes, I think that's true. There will come a point where no job is needed. You're not going to lose your job to an AI, but you're going to lose your job to somebody who uses AI. Ο περισσότερος κόσμος χρησιμοποιεί το AI με λάθος τρόπο. Το χρησιμοποιούν απλά για να έχουν μία συνομιλία ή να το ρωτήσουν κάποιες ερωτήσεις, αλλά κάθε φορά που κλείνεις αυτή τη συνομιλία, ξεκινάς κάθε φορά από το μηδέν. Το AI δεν θυμάται τίποτα, οπότε πρέπει να ξαναρχίσεις από την αρχή. Και είναι και λογικό, γιατί στο YouTube υπάρχουν άπειρα tutorials τα οποία φαίνονται τρομακτικά για τον απλό χρήστη, που σου λένε πώς να χρησιμοποιήσεις το AI σωστά και στην ουσία ποτέ δεν σου δείχνουν πώς πραγματικά να το χρησιμοποιήσεις για να κάνει πράγματα για εσένα. Οπότε και εγώ γι' αυτό φτιάχνω αυτό το βίντεο, για να δείξω στον απλό χρήστη πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Claude, δηλαδή το AI, για να κάνει πράγματα για σένα, πράγματα τα οποία έχουν πρακτική εφαρμογή στην καθημερινότητά σου, και πώς θα μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Claude μετά από αυτό το βίντεο, ώστε να μπορείς να πάρεις το χρόνο σου πίσω και να κάνεις πράγματα τα οποία όντως σου δίνουν αξία μέσα στην καθημερινότητά σου. Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Λεωνίδας, έχω σπουδάσει μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών και πληροφορικής στο Πολυτεχνείο της Πάτρας και τον τελευταίο χρόνο τρέχω το δικό μου agency, στο οποίο βοηθάμε ελληνικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις να ενσωματώσουν το AI μέσα στην καθημερινότητά τους. Οπότε, μέσα από την εμπειρία την οποία έχω μαζέψει, μπορώ να σας πω με σιγουριά ότι δεν χρειάζεται να είστε καθόλου τεχνικοί για να μπορείτε να εκμεταλλευτείτε το AI εν έτη 2026. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που θα χρειαστούμε σε περίπτωση που δεν το έχετε κατεβάσει ήδη είναι η desktop εφαρμογή του Claude. Ερχόμαστε στο claude.com/download και το κατεβάζουμε. Εγώ είμαι σε macOS, οπότε εδώ πέρα μου λέει για macOS. Προφανώς υπάρχει διαθέσιμο και για Windows. Δεν θα το κατεβάσω επειδή ήδη το έχω κατεβάσει στον υπολογιστή μου, αλλά είναι το μόνο πράγμα που θα χρειαστείτε για να μπορείτε να ακολουθήσετε σε αυτό το βίντεο. Επίσης, να αναφέρω, επειδή σε αυτό το βίντεο θα χρησιμοποιήσω το Claude Code, πρέπει να έχετε αγοράσει τουλάχιστον την Pro συνδρομή, η οποία, άμα πάρετε το μηνιαίο πακέτο, είναι στα 18 ευρώ. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ την Max επειδή κάνω βαρύτερη χρήση, αλλά άμα είναι η πρώτη φορά την οποία χρησιμοποιείτε το Claude, σας προτείνω να χρησιμοποιήσετε ή βασικά να αγοράσετε την Pro συνδρομή για να παίξετε λίγο, να δείτε ποιες είναι οι δυνατότητες, και μετά, άμα χρειαστεί, κάνετε upgrade σε κάτι μεγαλύτερο. Με το που κατεβάσουμε το desktop app και συνδεθούμε με το λογαριασμό μας, αυτό είναι το πρώτο πράγμα που βλέπουμε εδώ πέρα. Είμαστε στο chat tab, αλλά σε αυτό το βίντεο, όπως είπα, εγώ θα χρησιμοποιήσω το Claude Code, το οποίο μπορεί να φαίνεται λίγο τρομακτικό στον απλό χρήστη, αλλά όπως είπα και στην αρχή, δεν χρειάζεται να έχουμε κανένα τεχνικό background ώστε να μάθουμε να χρησιμοποιούμε το Claude Code. Πολλοί κιόλας προτείνουν ο απλός χρήστης να ξεκινήσει από το chat ή από το Cowork για να πάρει λίγο μια γεύση ποιες είναι οι δυνατότητες του Claude Code. Εγώ πλέον δεν το προτείνω κάτι τέτοιο, επειδή πιστεύω το έχει κάνει αρκετά φιλικό η Anthropic και για τον απλό χρήστη το Claude Code, και γι' αυτό ακριβώς το λόγο θα δείξω το Claude Code σε αυτό το βίντεο. Πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να φτιάξουμε έναν καινούριο φάκελο στον υπολογιστή μας, ο οποίος θα είναι ο χώρος εργασίας μας όταν θα είμαστε στο Claude Code. Αυτή τη στιγμή εγώ ήδη έχω επιλεγμένο έναν φάκελο εδώ πέρα, αλλά για το σκοπό αυτού του βίντεο θα φτιάξω έναν καινούριο. Θα έρθω εδώ πέρα στο desktop, θα πατήσω ένα new folder και θα το ονομάσω Claude Code Assist. Μπορείτε προφανώς να το ονομάσετε όπως θέλετε. Το ανοίγω, πατάω και ένα Trust Workspace. Οπότε τώρα, ό,τι δουλειά κάνουμε από εδώ και στο εξής στο Claude Code, άμα δημιουργηθούν κάποια αρχεία, οτιδήποτε είναι, θα γίνεται όλο τοπικά στον υπολογιστή μας μέσα σε αυτό το φάκελο. Είναι το Command Center. Αφού το επιλέξουμε το φάκελο, το επόμενο βήμα είναι να έρθουμε και να συνδέσουμε σιγά σιγά τα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε καθημερινά. Πώς το κάνουμε αυτό? Ερχόμαστε στο Customize Tab, στα Connectors, και εδώ πέρα η Anthropic ήδη έχει μία λίστα από εφαρμογές τις οποίες μπορούμε απευθείας να συνδέσουμε, οι οποίες περιλαμβάνουν και τις πιο διάσημες εφαρμογές. Ερχόμαστε εδώ πέρα πάνω στο plus που λέει Add Connector, πατάμε Browse Connectors και εδώ πέρα μπορούμε να δούμε πάρα πολλές εφαρμογές τις οποίες μπορούμε να συνδέσουμε και να δώσουμε πρόσβαση στο Claude. Για αυτό το βίντεο εγώ θα δώσω προφανώς πρόσβαση στο email μου, θα κάνω ένα reconnect επειδή ήδη είχα δώσει πρόσβαση. Ωραία, συνδέθηκε το Gmail, θα βάλω επίσης το Google Drive μου και τέλος θα συνδέσω και το Calendar ώστε να έχει πρόσβαση και στο ημερολογιό μου. Οπότε τώρα που συνέδεσα αυτές τις τρεις εφαρμογές, μπορούμε να πατήσουμε πάνω σε αυτούς τους connectors και να δούμε τι μπορεί να κάνει το Claude χρησιμοποιώντας αυτά τα εργαλεία. Π.χ. εδώ πέρα για το Gmail μας λέει ότι έχει τα read-only tools, δηλαδή τα tools τα οποία μπορεί μόνο να διαβάσει πληροφορία από το Gmail, και έχει και τα write-delete tools τα οποία μπορεί να γράψει, δηλαδή να δημιουργήσει ένα email ή που λέει και delete, να σβήσει ένα email, να φτιάξει κάποιο label, να σβήσει κάποιο label. Τέλος πάντων, μας δείχνει όλα τα εργαλεία τα οποία έχει στη διάθεσή του το Claude, και ακριβώς το ίδιο ισχύει και για το Google Calendar και για το Google Drive. Έχοντας συνδέσει αυτά τα τρία, θα
γυρίσω πίσω στο Cloud Code, είναι εδώ πέρα σε ένα καινούριο session και το πρώτο πράγμα που θα του ζητήσω να κάνει, που είναι κάτι το οποίο πιστεύω θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο για τους περισσότερους από εμάς, είναι να ζητήσω στο Cloud να διαβάσει ένα μεγάλο αριθμό από email τα οποία έχω στείλει στο παρελθόν, ώστε να καταλάβει τον τρόπο με τον οποίο γράφω. Οπότε την επόμενη φορά που θα του ζητήσω να γράψει ένα email ή να απαντήσει σε ένα email εκ μέρους μου, να μην απλά γράψει το AI generated text, το οποίο σίγουρα το έχουμε δει, το οποίο δεν είναι ο τρόπος με τον οποίο μιλάμε και μετά πρέπει εμείς να μπαίνουμε και να κάνουμε αρκετές χειροκίνητες αλλαγές. Επειδή θα έχει αναλύσει ένα μεγάλο όγκον email τα οποία ήδη τα έχουμε στείλει εμείς, ό,τι email θα γράφει το Claude από εδώ και στο εξής θα είναι στον τόνο φωνής τον δικό μας. Οπότε του στέλνω αυτό το prompt, στο οποίο του λέω εγώ να διαβάσει 50, το 50 είναι τυχαίο νούμερο, μπορείτε να βάλετε όσα θέλετε, emails τα οποία έχω στείλει στο παρελθόν, να τα αναλύσει και να δημιουργήσει ένα voice.markdown αρχείο. Markdown αρχείο ουσιαστικά είναι ένα αρχείο text με ένα ιδιαίτερο formatting, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, όπου να περιέχει οδηγίες και patterns τα οποία χρησιμοποιώ εγώ όταν γράφω email. Οπότε έχει αρχίσει τώρα το Claude να ψάχνει το inbox μου, να διαβάζει αυτά τα αρχεία και μέσα από αυτά τα αρχεία, όπως είπαμε, να τα αναλύσει και να βγάλει κάποιους κανόνες και να δημιουργήσει αυτό το αρχείο, το οποίο μετά εμείς θα χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε ένα skill, μια ικανότητα, ώστε κάθε φορά που γράφουμε ένα email, το Claude να διαβάζει αυτό το αρχείο και να απαντάει στο δικό μας tone of voice. Όσο αναλύει τα email μου το Claude, θέλω να μιλήσω λίγο για αυτό που ανέφερα πριν, τα skills. Τι ακριβώς είναι τα skills, πώς να φτιάξουμε ένα skill, βασικά το πώς θα το φτιάξουμε θα το ρίξω στη συνέχεια πιο αναλυτικά. Skills στην ουσία είναι μία σειρά από κανόνες, τους οποίους τους δημιουργούμε μία φορά, τους αποθηκεύουμε σε ένα αρχείο, ώστε το Claude κάθε φορά που θέλουμε να κάνουμε μία διαδικασία να διαβάζει αυτό το αρχείο, αυτό το skill δηλαδή, και να ακολουθεί μία δετερμινιστική διαδικασία κάθε φορά, ώστε να μας φέρει ένα αποτέλεσμα. Με απλά λόγια, όταν έχουμε μία επαναλαμβανόμενη διαδικασία, όπως είναι αυτό που είπα τώρα, να απαντήσουμε σε ένα email, εγώ θα ορίσω ένα κανόνα. Θέλω να διαβάσεις το email που μόλις ήρθε και σε συνδυασμό με το voice.markdown αρχείο που έχουμε δημιουργήσει, να απαντήσεις σε αυτό το email. Ή μπορεί να τέλος πάντων είναι δύο κανόνες. Ένα, διάβασε το email που ήρθε, και δεύτερον, διάβασε αυτό το αρχείο, και τρίτον, βασικά, φτιάξε το email. Αυτοί οι τρεις κανόνες θα τους φτιάξουμε, θα τους πακετάρουμε ουσιαστικά σαν ένα skill. Οπότε κάθε φορά που θέλουμε να απαντήσουμε στο email, θα καλούμε αυτό το skill και δεν θα χρειάζεται να λέμε κάθε φορά εμείς στο Claude ότι κάνε 1, 2, 3. Θα τα ξέρει από μόνο του με το που καλούμε αυτό το skill για το συγκεκριμένο email. Μόλις τελείωσε το Claude, οπότε για να δούμε το αποτέλεσμά του, ερχόμαστε εδώ πάνω στις τρεις τελίτσες, πατάμε στα files για να δούμε τον φάκελο ουσιαστικά που έχουμε ανοίξει, που δημιουργήσαμε πριν, και έχει δημιουργήσει πράγματι αυτό το voice.markdown αρχείο, το οποίο άμα το πατήσω εδώ πάνω και το κάνω λίγο μεγέθυνση, θα δούμε ότι δημιούργησε αυτό το αρχείο με τους κανόνες. Οπότε τώρα που δημιουργήθηκε αυτό το αρχείο, το επόμενο πράγμα που θα κάνουμε, όπως είπα, είναι να δημιουργήσουμε το skill το οποίο θα διαβάζει αυτό το αρχείο και θα φτιάχνει ένα draft reply για ένα συγκεκριμένο email, το οποίο θα του λέμε εμείς κάθε φορά. Για να δημιουργήσουμε τώρα αυτό το skill, πάλι δεν το κάνουμε μόνοι μας. Γενικά, πολύ λίγα πράγματα θα κάνουμε μόνοι μας όταν χρησιμοποιούμε το Claude Code. Τα περισσότερα πράγματα απλά θα λέμε να τα κάνει το Claude Code για εμάς. Αυτό που θα κάνουμε μόνοι μας είναι πάλι να γυρίσουμε εδώ πέρα στο Customize tab, να έρθουμε εδώ πέρα στα Skills, και εγώ ήδη έχω αυτό εδώ πέρα το Skill Creator skill, το οποίο είχα προσθέσει, είναι official skill της Anthropic και όπως λέει και το όνομά του, είναι ένα skill το οποίο δημιουργεί άλλα skills. Άμα δεν το έχετε ήδη, για να το βάλετε, απλά πατάτε εδώ πέρα add, βασικά όχι add, πατάμε το browse και είναι το πιο, μου φαίνεται, από τα πιο διάσημα skill της Anthropic. Οπότε άμα πατήσουμε εδώ πέρα όλα τα skills τα οποία είναι από την Anthropic, όπως λέει και εδώ πέρα, το skill creator θα είναι από τα πρώτα. Το κατεβάζουμε, εγώ το ήδη έχω κατεβάσει εδώ πέρα, οπότε μου λέει έχει αυτό το γρανάζι εικονίδιο, το εικονίδιο του γραναζιού. Άμα δεν το έχετε, πατάτε αυτό το plus, μπαίνει και από εκεί και πέρα θα ξέρει το Claude Code από μόνο του πότε να το χρησιμοποιήσει. Οπότε γυρνάω και του λέω I want to create a /draft reply skill that reads my voice markdown file and drafts an email reply to a specific email in my tone of voice. Να πω ότι το γεγονός ότι εγώ μιλάω στο Claude στα αγγλικά είναι ξεκάθαρα θέμα προτίμησης, είναι έτσι όπως είχα συνηθίσει. Άμα θέλετε να του μιλάτε βασικά στα ελληνικά, μπορείτε χωρίς κανένα πρόβλημα, καταλαβαίνει και ελληνικά και βασικά καταλαβαίνει όλες τις γλώσσες. Απλά όπως είπα εγώ, είναι θέμα συνήθειας. Είχα συνηθίσει να μιλάω στα αγγλικά γενικά σε ό,τι έχει να κάνει με διάδραση, με προγραμματιστικά πράγματα, εργαλεία. Οπότε συνεχίζω να μιλάω στα αγγλικά. Εδώ πέρα με ρωτάει πώς θέλουμε το skill να βρίσκει το email στο οποίο θέλουμε εμείς να απαντήσουμε.
επιλέξουμε. Μας δίνει κάποιες επιλογές. Θα επιλέξω εγώ αυτή τη στιγμή ότι θα του κάνω paste το email. Ουσιαστικά, μάλλον θα του κάνω paste το URL από τη στιγμή που του έχω δώσει πρόσβαση στο Gmail μου. Μπορώ να του κάνω copy το ID του email από το URL στο Gmail και να του πω ότι είναι αυτό το email, πήγαινε βρέστο. Μου λέει τι θέλει να κάνει το skill με το finished draft. Θα του πω να το αποθηκεύει απευθείας στα Gmail drafts. Και μετά μου λέει από πού θέλει το skill να διαβάζει το voice.markdown αρχείο, θα του πω απευθείας από το desktop. Αυτό που φάνηκε τώρα είναι και ο τρόπος που το Cloud Code κάνει interact με εμάς όταν θέλει να του δώσουμε λίγο παραπάνω context για αυτό που είναι να κάνει. Οπότε, όπως είδατε, είναι πάρα πολύ εύκολο. Μας έχει την ερώτηση στο πάνω μέρος, μετά μας δίνει κάποιες επιλογές και άμα εμείς θέλουμε βασικά να του πούμε κάτι το οποίο δεν υπάρχει στις επιλογές που μας έχει δώσει, μας δίνει και την πιθανότητα, βασικά μας δίνει τη δυνατότητα να επιλέξουμε το other και να γράψουμε ακριβώς αυτό που θέλουμε. Μόλις το έφτιαξε το skill, οπότε πάμε να ανοίξουμε πάλι τον φάκελό μας και βλέπουμε ότι πράγματι έχει φτιάξει αυτόν εδώ πέρα το subfolder, το οποίο το έχει ονομάσει .cloud και μέσα σε αυτό το φάκελο έχει φτιάξει άλλο ένα φάκελο το οποίο τον έχει ονομάσει skills και μέσα σε αυτόν τον φάκελο skills έχει φτιάξει το πρώτο μας skills, το οποίο είναι αυτό το draft reply. Αυτό το file structure το συγκεκριμένο είναι ο τρόπος με τον οποίο το Cloud Code θα καταλαβαίνει ποια skills έχει στη διάθεσή του. Όπως φαίνεται, τα έχει φτιάξει μόνο του, δεν χρειάζεται εμείς να καθόμαστε να φτιάξουμε αυτούς τους φάκελους και τους υποφάκελους. Οπότε τώρα για να χρησιμοποιήσουμε εμείς αυτό το draft reply skill, το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να γράψουμε /draft reply. Και αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο καλούμε αυτά τα skills. Πρέπει να βάλουμε κάθετο και το όνομα του skill. Και όπως φαίνεται από το autocomplete, καταλαβαίνει ακριβώς τι πρέπει να κάνει όταν είναι να χρησιμοποιήσει βασικά αυτό το skill. Πατάω ένα tab, αλλά αυτή τη στιγμή επειδή δεν έχω να απαντήσω σε κάποιο email, θα του πω απλά write a dummy email for testing purposes. Απλά δηλαδή του είπα να φτιάξει ένα απλό email ώστε να έρθει εδώ πέρα στα drafts και να δούμε πώς θα φτιάξει αυτό το συγκεκριμένο email. Και πράγματι έφτιαξε αυτό εδώ πέρα το email. Όπως είπαμε, είναι dummy email επειδή δεν είχα σε κάποιον να απαντήσει, αλλά ο τρόπος να το χρησιμοποιήσουμε σε πραγματικό use case είναι να ανοίξουμε απλά ένα email, να πάρουμε π.χ. το URL από εδώ πάνω, να το δώσουμε εδώ πέρα στο Cloud Code και να του πούμε /draft reply και να κάνουμε paste το συγκεκριμένο email. Με την ίδια ακριβώς λογική και με τον ίδιο τρόπο, από τη στιγμή που έχουμε δώσει πρόσβαση και σε άλλα εργαλεία, δηλαδή στο Google Drive ή στο Google Calendar, μπορούμε να κάνουμε διάφορα actions σε αυτά τα εργαλεία. Παραδείγματος χάρη, μπορώ εγώ να πω στο Cloud να πάει στο Gmail μου και να διαβάσει όλα τα email τα οποία έχουν κάποιο είδους attachment σε PDF και άμα αυτό το attachment είναι π.χ. ένα τιμολόγιο, να του πω να αποθηκεύσει όλα αυτά τα τιμολόγια αρχιοθετημένα ανά μήνα ή από πάροχο, δηλαδή από ποιον είναι αυτό το τιμολόγιο, σε φακέλους μέσα στο Google Drive. Δεν θα το δείξω τώρα, αλλά το σκεπτικό είναι ακριβώς το ίδιο. Του έχουμε δώσει πρόσβαση στα εργαλεία και απλά ρωτάμε το Cloud Code στο chat μας να κάνει αυτή τη συγκεκριμένη δουλειά. Το επόμενο πράγμα το οποίο θέλω να σταθώ λίγο είναι πώς θα δώσουμε στο Cloud μνήμη, ώστε κάθε φορά που αρχίζουμε μια καινούργια συνομιλία να μην αρχίζουμε, όπως είπα, από το μηδέν. Ένας τρόπος είναι όντως χρησιμοποιώντας και δημιουργώντας αυτά τα skills, γιατί αυτά τα skills, όπως είπαμε, είναι μια σειρά οδηγιών, τα οποία τα γράφουμε μία φορά και μετά επαναλαμβάνονται με ακριβώς τον ίδιο τρόπο. Ένας δεύτερος τρόπος είναι να πούμε απευθείας στο Cloud να γράψει αυτό το συγκεκριμένο πράγμα το οποίο θέλουμε εμείς να αποθηκεύσουμε στη μνήμη του. Έχει από μόνο του το Cloud δημιουργήσει ένα σύστημα μνήμης και από τη στιγμή που εμείς θέλουμε να αποθηκεύσουμε κάτι στη μνήμη του, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να του το πούμε απευθείας. Και αυτό θα κάνω και εγώ τώρα. Θα του πω πολύ απλά: Can you save into your memory the things you learned from this session? Δεν έχω η αλήθεια να του πω κάτι συγκεκριμένο, αλλά του λέω εγώ τώρα να απλά αποθηκεύσει στη μνήμη του αυτά που έχει μάθει από αυτό το session. Είναι απλά ένα παράδειγμα για να δούμε πώς όντως θα το αποθηκεύσει στη μνήμη του. Το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να κοιτάξει τα υπάρχοντα memory files και επειδή είναι καινούργιος φάκελος δεν έχει κάποια memory files προφανώς, οπότε θα δημιουργήσει καινούριους φακέλους. Θα τα δημιουργήσει πάλι σε Markdown μορφή, η οποία είναι αυτή εδώ πέρα η μορφή. Αυτό εδώ πέρα είναι η render μορφή του Markdown. Άμα πατήσουμε αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι, θα δούμε ότι το Markdown αρχείο ουσιαστικά είναι ένα text αρχείο με ένα ιδιαίτερο formatting. Αυτό που είπα, π.χ. αυτό εδώ πέρα που είναι τίτλος, έχει αυτή τη δίεση μπροστά. Και άμα το κάνουμε render, βλέπουμε ότι βγαίνει σαν επικεφαλίδα. Τέλος πάντων, ένα text αρχείο είναι. Και τι έκανε το Cloud? Έφτιαξε 4 μνήμες, saved for memories, για διάφορα πράγματα τα οποία έμαθα από το session. Οπότε κάθε φορά, όπως είπα, που θέλουμε να
αποθηκεύσει κάτι το cloud ώστε να μην χρειάζεται να το επαναλαμβάνουμε κάθε φορά, απλά το ρωτάμε. Ένα άλλο εργαλείο που χρησιμοποιώ εγώ καθημερινά και θα ήθελα να έχει πρόσβαση το cloud είναι το Fathom. Το Fathom είναι ένα εργαλείο το οποίο μπαίνει μέσα στα calls τα οποία κάνω και τα κάνει record. Τα κάνει record και ταυτόχρονα κρατάει σημειώσεις. Και πού μου χρησιμεύει αυτό? Επειδή έχω αρκετά calls μέσα σε μία εβδομάδα ή μέσα σε ένα μήνα, επειδή δεν θέλω εγώ να κρατάω σημειώσεις χειρόγραφα σε κάθε από αυτά τα calls ώστε να θυμάμαι τι έχω πει με τον κάθε ένα άνθρωπο ξεχωριστά, μπαίνει μέσα το Fathom σε αυτή την κλίση, την καταγράφει, οπότε εγώ μπορώ μετά να πάσα στιγμή, επειδή το έχω συνδέσει στο cloud, να του πω πήγαινε και τράβα το τάδε recording που είχα εκείνη την μέρα με αυτόν τον άνθρωπο και πες μου τι είπαμε. Άρα έρχομαι εδώ πέρα, πατάω connect με τον ίδιο τρόπο και πλέον του έχω δώσει και πρόσβαση στο Fathom μου. Οπότε γυρνάω πίσω, θα ξεκινήσω μια καινούρια συνομιλία. Είναι επιλεγμένος πάλι ο φάκελος τον οποίο δημιουργήσαμε λίγο πιο πριν και θα του πω Can you pull my latest meeting using the Fathom connector. Του είπα επίσης να χρησιμοποιήσει κάποιο ψευδόνυμο επειδή δεν θέλω να λικάρω ευαίσθητη πληροφορία. Παρόλα αυτά βλέπω ότι επειδή εγώ στο παρελθόν είχα δημιουργήσει ένα skill που έκανε ακριβώς αυτό, τράβαγε τα meetings, επειδή όταν το είχα φτιάξει αυτό το skill δεν υπήρχε το Fathom connector το οποίο συνέδεσα πριν στο Cloud Code, είχε μπει ξέρω εγώ πρόσφατα πριν 1-2 μήνες, οπότε εγώ θα του πω just use the native connector, don't use the skill. Οπότε κάνει και ακριβώς αυτό το πράγμα, καλεί το Fathom, κάνει list τα meetings και μου λέει όντως τις πληροφορίες του τελευταίου meeting, όπως είπα, με ψευδόνυμα, ώστε να μην λικάρω κάποια ευαίσθητη πληροφορία από αυτό το συγκεκριμένο meeting. Ένα πολύ συνηθισμένο use case στο οποίο το χρησιμοποιώ πάρα πολύ συχνά είναι να προετοιμαστώ εγώ για κάποιο meeting. Γιατί συνήθως όταν είναι να μπω σε ένα meeting με έναν άνθρωπο, πρώτα θα είχαμε μια επικοινωνία ίσως από ανταλλαγή κάποιων email, ίσως να έχουν γίνει και κάποια προηγούμενα meeting. Οπότε αυτό που κάνω είναι να τραβήξω όλα τα emails, να τραβήξω όλα τα προηγούμενα meetings αν υπάρχουν και να ρωτήσω το Cloud τι έχουμε πει, τι είναι να συζητηθεί σε αυτό το meeting και γενικά να με προετοιμάσει σχετικά με το τι είναι να συζητηθεί. Επιγραμματικά επίσης θέλω να αναφέρω, γιατί έχω κάνει αναλυτικό βίντεο πάνω σε αυτό, τις ρουτίνες, τα routines που έχει εδώ πέρα πάνω αριστερά το Cloud Code, τα οποία είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε εμείς να αρχίσουμε να φτιάχνουμε τους πρώτους μας αυτοματισμούς. Άμα π.χ. εγώ θέλω να φτιάξω μια ρουτίνα η οποία κάθε πρωί στις 7 η ώρα να κοιτάει όλο μου το inbox και να μου λέει ή ακόμα και να φτιάχνει replies για όσα email χρειάζονται απάντηση, μπορώ να το κάνω μέσω αυτής της ρουτίνας. Ο καλύτερος τρόπος να το κάνουμε είναι πρώτα να φτιάξουμε ένα skill με τον ίδιο τρόπο που έδειξα πριν, να το τεστάρουμε ότι τρέχει κανονικά και έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε και μετά να έρθουμε εδώ πάνω να φτιάξουμε μια καινούρια ρουτίνα. Όπως είπα, δεν θα το δείξω σε αυτό το βίντεο επειδή έχω φτιάξει βίντεο στο οποίο αναλυτικά μιλάω για τις ρουτίνες και να τρέχει αυτό το πράγμα πλέον αυτόματα χωρίς τη δικιά μας επίβλεψη κάθε μέρα όποτε ορίσουμε εμείς. Και το τελευταίο πράγμα στο οποίο θέλω να σταθώ σε αυτό το βίντεο είναι τι γίνεται όταν θέλουμε να δώσουμε πρόσβαση στο Cloud σε ένα εργαλείο το οποίο δεν υπάρχει εδώ πέρα στους native connectors της Anthropic. Όπως βλέπουμε, μας δίνει μια πληθώρα επιλογών από εργαλεία τα οποία μπορούμε να δώσουμε πρόσβαση, αλλά τι γίνεται σε περίπτωση που δεν υπάρχει το εργαλείο μας μέσα σε αυτές εδώ πέρα τις επιλογές. Άμα κλείσω το παράθυρο και έρθω πάλι στο Χ, μας έχει τη δυνατότητα να βάλουμε ένα custom connector. Και αυτός ο custom connector ουσιαστικά είναι ένας MCP server. MCP ουσιαστικά είναι ένα πρωτόκολλο, πάλι δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Είναι ένας τρόπος ουσιαστικά να συνδέσουμε εργαλεία στο Cloud. Οπότε, άμα δεν υπάρχει ήδη έτοιμος connector από την Anthropic με το συγκεκριμένο εργαλείο, μπορούμε να ψάξουμε στην σελίδα του συγκεκριμένου εργαλείου και να δούμε άμα από μόνο του έχει κάποιον MCP server. Συνήθως αυτά τα εργαλεία θα έχουν μία σελίδα, άμα έχουν προφανώς MCP server, τα οποία σου εξηγούν πώς να βάλεις και να συνδέσεις αυτό το MCP server με το Cloud. Άμα δεν είμαστε σίγουροι, άμα μπορούμε να συνδέσουμε το συγκεκριμένο εργαλείο με το Cloud, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να ρωτήσουμε απευθείας το Cloud. Είναι κάτι το οποίο το κάνω και εγώ. Πας στο εργαλείο, στη σελίδα του στο ίντερνετ που θες να δώσεις πρόσβαση στο Cloud, παίρνεις το URL, το δίνεις στο Cloud και το ρωτάς επί τόπου πώς μπορώ να σου δώσω πρόσβαση σε αυτό το εργαλείο. Οπότε τι θα κάνει το Cloud, θα τραβήξει την πληροφορία από αυτή την ιστοσελίδα, θα ψάξει γενικά το ίντερνετ πώς, αν γίνεται να δώσει πρόσβαση, επειδή δεν γίνεται να δώσουμε πρόσβαση σε όλα, και άμα γίνεται θα μας πει ακριβώς τον τρόπο με τον οποίο γίνεται να το συνδέσουμε. Παρ' όλα αυτά, τα περισσότερα διάσημα εργαλεία όπως
όπως είδαμε, υπάρχουν natively στην Anthropic. Ελπίζω μέσα από αυτό το βίντεο να σας έδωσα να καταλάβετε τις βασικές αρχές για το πώς να χρησιμοποιήσετε το Claude Code και πώς να το μετατρέψετε στον προσωπικό σας βοηθό ή στον προσωπικό σας υπάλληλο. Δεν μπήκα σε πολλές τεχνικές λεπτομέρειες επειδή έχω κάνει dedicated βίντεο πάνω στο Claude Code για το πώς να το χρησιμοποιήσουμε αποτελεσματικά και στο maximum των δυνατοτήτων του. Οπότε, άμα σας ενδιαφέρει, μπορείτε να κοιτάξετε τα υπόλοιπα βίντεο στο κανάλι μου. Και όπως πάντα, άμα έχετε οποιαδήποτε απορία ή δεν έχετε καταλάβει κάτι από όσα έδειξα σε αυτό το βίντεο, μου γράφετε στα σχόλια, απαντάω σε όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και τα λέμε στο επόμενο.